Ονομάζομαι Φωτεινή Πλατή, είμαι φιλόλογος και συμμετέχω στο καλλιτεχνικό εργαστήρι του Δήμου Ασκληπίου. Το καλλιτεχνικό εργαστήρι συμμετέχει στο Καρναβάλι του Λιγουριού με τη συμμετοχή των αρκετών από των μαθητών του που προέρχονται από το νηπιαγωγείο και το δημοτικό σχολείο, περίπου στα 30 άτομα, και θα συμμετάσχει με θέμα γρυπωμένα γουρουνάκια. Εδώ μαζευτήκαμε για να φτιάξουμε τις μάσκες των παιδιών και τις στολές τους θα τις επιμεληθούν οι μαμάδες και όλοι μαζί. Τα γρυπωμένα γουρουνάκια έχουν ένα κεφαλάκι από μπαλόνι, το οποίο φτιάχνεται με εφημερίδα από πάνω και όταν στεγνώσει το βάφουμε, του βάζουμε αυτάκια, του βάζουμε μητούλα και φτιάχνουμε τα ματάκια και είναι έτοιμο. Η Ελλάδα κάηκε. Η πυροσβεστική δεν έκανε τίποτα. Εμείς λοιπόν φτιάξαμε το αεροπλάνο μας, το Canadair 2, το οποίο θα σβήσει τις φωτιές με στάχτη και μουτζούρα. Αν μπορείτε κι εσείς, ελάτε να το καταφέρετε. Το καρναβάλι είναι τρόπος ζωής και για μας που το ζήσαμε από μικροί, το περιμένουμε όλη τη χρονιά και είναι ένα κοινωνικό συλλαλητήριο το δικό μας το καρναβάλι. Το διαφορικό. Βάφουν όλοι και εγώ τους κοιτάω. Το βυζί που φτιάχνεις γιατί είναι ζαρωμένο? Είναι ρουφηγμένο. Δηλαδή? Το ρουφήξαμε στις προηγούμενες εκλογές. Το συγκεκριμένο βυζί. Και συμβουλίζει τις απόκριες. Είναι βυζί λαγάνα. Δεν μπορούσε να πάει. Δεν είναι ωραίο. Γιατί τα αυτοκίνητα μπαίνουν εδώ. Λύτη μου φαίνεται σ' αφήσανε. Και ακόμα τριγυρνάς. Ο Αίγιστος λείπει για να σε περιμαζέψει. Μη βγεις στην εξώθυρα και μας ταπεινώσεις. Φλακώσες τα λεύρη! Στάχτη, μπινελίκι και μουτζούρα είναι η δική μας η κουλτούρα. Και στους κυριλέδες λέμε, ελάτε κλάστε μας τα πουρα. Θα τα δω αρχιτεκτονικά με ξύλο και θα πολύσω πάνω και το καζανάκι, Φτιάχνουμε μια πινακίδα για ένα άρμα, το οποίο θα λέει 2 μαγαζάτορες και 3 περιπτεράδες και σχολιάζει τους πολιτικούς της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Εκείνο που θέλω να πω, καλό είναι εκείνη την ημέρα όλοι να έρθουν στο Λιγουριάτικο το παραδοσιακό καρναβάλι, το οποίο έχει το δικό του χρώμα και οι Αργολιδείς τουλάχιστον και οι πιο έξω από την Αργολίδα γνωρίζουν ότι με πολύ ωραίο τρόπο σατηρίζουμε τους πάντες και τα πάντα. Από τους τοπικούς άρχοντες μέχρι τους κυβερνητικούς άρχοντες. Όλοι καλό είναι να έρθετε την Καθαροδευτέρα στο Λιγουριό και νομίζω ότι δεν θα το μετανιώσετε. Προέλευση. Δεν πάει με τίποτα. Γιατί ασχολείσαι με χείρους? Δεν ασχολούμαι με χείρους, ασχολούμαι με το Λιγουριάτικο καρναβάλι. Σε όλη μου τη ζωή δεν είχα χρηματίσει προϊστάμενος. Εδώ έγινα καλλιτεχνικός διευθυντής. 30 μέρες ζω τη ζωή μου. Ελεύθερος, ξένιαστος, σατυρικός και πρόστιχος. Πες ότι μ' αγαπάς. Όλα καλά, με αγαπάνε όλοι και τους αγαπάω κι εγώ. Καλή επιτυχία, να έρθετε όλοι κοντά.
20 χρόνια ελληνικής τηλεόρασης, 20 χρόνια από τη μία τσόντα και την άλλη εγκλήματα. Αίμα και σπέρμα, έλεγε ένας παλιός διευθυντής στο Μέγκα. Σπέρμα και αίμα λέμε εμείς εδώ στο Λιγουριάτικο Καρναβάλι. Σημασία έχει ότι το καρναβάλι μας έχει δει μεγάλες δόξες τη δεκαετία του 80 και ζει άλλες μεγάλες δόξες τη τελευταία τριετία. Έτσι θέλουμε κι εμείς να συνεχιστεί από τους μεγαλύτερους που εμείς ακολουθήσαμε και από τους μικρότερους που θέλουμε να έρθουν μαζί μας να ακολουθήσουν εμάς. Καλούμε λοιπόν όλους τους φίλους μας, όλους τους συντοπίτες μας να είναι κοντά εδώ στο δικό μας καρναβάλι, να γλεντήσουμε την καθαρή Δευτέρα και αυτό που βλέπετε πίσω μου δεν είναι τίποτα. Έχει πολλά τρελά πράγματα. Ελάτε. Να τα πληρώσει όλα ο Δήμαρχος, γιατί άμα περιμένει από τον Ταμιά, δεν θα πάρει... Μία. Από ό,τι φαντάζομαι, προετοιμάζουν την έξοδό μου. Από το Δημοτικό Θόκο. Μάλλον πρέπει πίσω ο Γιώργος ο Μαγκλάρης να έχει αναρτήσει και την πινακίδα, την ανάλογη. Λοιπόν, είμαστε στα εργαστήρια του Λιγουριάτικου Καρναβαλιού, όπου εδώ πέρα με ιδιαίτερο κέφι, με ζωντάνια, άνθρωποι που προσφέρουν εθελοντικά την εργασία τους, προσπαθούν να βιώσουν το γνωστό πλέον παραδοσιακό Λιγουριάτικο Καρναβάλι, στο οποίο καλούμε όλους τους αργολιδείς να έρθουν για να δουν την αυθεντική σάτυρα. Μια σάτυρα η οποία ξεπερνάει, θα έλεγα, κομματικούς χρωματισμούς, μια σάτυρα η οποία έχει κουλτούρα, έχει επίπεδο και η οποία, θα έλεγα, απεικονίζει με χιουμοριστικό τρόπο τα διαδραματιζόμενα είτε στην επικαιρότητα είτε στη διεθνή σκηνή. Θα σας έλεγα ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί δώσαμε τη δυνατότητα, κατά την άποψή μου, ως Δημοτική Αρχή, σε παιδιά τα οποία έχουν δημιουργική διάθεση, να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους και να δείξουν τις ικανότητές τους. Εμείς το μόνο που κάνουμε είναι να χρηματοδοτούμε αυτό το καρναβάλι, τίποτε άλλο. Η συνεισφορά μας είναι απλά η καθημερινή μας παρουσία και θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά γιατί μας προσφέρουν, θα σας έλεγα, ωραίες στιγμές μέσα στην καθημερινότητα, η οποία πολλές φορές δεν είναι και ιδιαίτερα εύκολη και για το Δήμαρχο και για τους Δημοτικούς Συμβούλους. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι και εγώ ένα μέλος αυτής της παρέας.